κάνετε, πώς είστε? Είμαι ο Λασφλό. Σήμερα θα παίξουμε λίγο Clash Royale μαζί με τον Αλέξη 2006. Να ακούστηκε χαμηλά, πες ένα γεια πάλι. Οπότε είμαστε στο τέτοιο του, στην κλάν του. Όσοι θέλετε να μπείτε, το name θα είναι κάτω στην περιγραφή. Τώρα αρχίζω κι εγώ, σταμάτε λίγο. Ωραία, κάνω clan battle. Μπες, join battle κάνω. Περίμενε ρε. Το όνομα της κλάν μου θα την έχω κάτω στην περιγραφή όπως ο Last Flow. Ναι. Τέλος, εγώ έχω αρχίσει το βίντεο, να ξέρεις. Έχω αρχίσει βίντεο, να ξέρεις. Εγώ. Τέλος πάντων, έλα πάμε. Μπες. Εγώ το έχω αρχίσει, περίμενε. Pause εννοείς έχεις κάνει. Άντε ρε. Περίμενε, θα κάνω μετά βίντεο. Γιατί? Γεια σας παιδιά, Αλέξη 2006 εδώ. Δεν ξέρω αν ακούστηκε τουλάχιστον το γιατί. Τέλος πάντων, έχουμε πολύ καιρό να τα πούμε. Λοιπόν, σήμερα παίξουμε Clash Royale. Ωραία, άντε πάμε, μπες. Αυτό είναι ο Last Floor. Το όνομα της κλάν θα την έχω κάτω στην περιγραφή. Θα τα με join. Α, ναι, το κανάλι του θα είναι κάτω στην περιγραφή του Αλέξη 2006. Του Last Floor κάτω. Πάμε. Πάμε ρε, το έχουμε. Βάλε ακριβώς κάτι από πίσω. Τι θα βάλεις? Giant. Έλα, πλάνα. Ω, καλά. Το Τι- πιο σπαστικό πράγμα είναι αυτό. Κοίτα. Μπουμ. Ρε, ήρθε ο τέτοιος. Ωραίος. Καλά έκανες. Όχι, τον φάγαμε αυτό, να. Ναι, αλλά τώρα... Deadpool. Ω, καλά. Ρε φίλε, σπαστικό αυτό εδώ πέρα. Ναι. Ω, έλα, ένα χάρτη είναι. Κάτι τζάμπα που έριξες. Ναι. Τέλος πάντων, και τώρα. Ρίξε κάτι τέτοιο, ρε. Ρίξε ένα μπαμ. Δεν έχω τίποτα. Α, έχουμε αυτό. Ναι, ακούγεται η μάνα μου. Πρέπει να χαμηλώσω λίγο τη φωνή του τέτοιου. Εγώ την έχω χαμηλώσει γιατί θα ακούγεται στο βίντεο. Στην αρχή την είχα. Παρήπαμε. Πού το? Πρέπει να τελειώσουμε και μετά. Sorry, παιδιά. Έλα, μου πάτσε πώς, μαλακιά. Βάλε κάτι. Περιμένω για κάτι. Μπουμ. Μπαμ. Το έχουμε το game, ρε. Πού να ξέρω εγώ, ρε. Δεν τους έχω φάει σε ένα tower. Γιατί αυτοί μας έχουν φάει. Ρε, βάλε κάτι να σκοτώσουμε εκείνη τα μικρούλια. Θα βάλω στα αυτά. Όχι, ωραίος εκεί στη μέση για να καταστρέψω και τα δύο. Με ένα hit. Του κατέστρεψα το τέτοιο τώρα. Κάτι θα βάζω κι εγώ. Ωραίος. Μπουμ. Μπαμ. Τους φάγαμε. Κάτι είναι, το την έχω εγώ. Βάζω κάτι από πίσω. Βάζω κι εγώ. Πάμε, πάρε και το Giant. Πάρε και το αυτό. Από εδώ βάζουμε αυτό. Πάμε, έφυγε αυτή. Αυτό παίζει να φύγει. Έβαλα κάτι που δεν θα το περιμένει, πιστεύω. Τι νίκησε τώρα. Νικήσαμε. Ναι. Νικήσαμε. Ξέρεις κάτι. Βάλ. Ναι. Ναι, νικήσαμε. Μόλις πήγα να τους καταστρέψω και το άλλο του tower με fireball. Ναι. Άντε, για winner, φίλε. Κάτσε ρε να κάνω κι εγώ βίντεο. Περίμενε γιατί μου έχεις κάνει μια μαλακία. 4 λεπτά βίντεο. Κάτσε μήπως μπορώ να κάνω τίποτα από αυτά upgrade. Τίποτα. Όσοι θέλετε, μπορώ να κάνω friends, έτσι. Ναι, πρέπει να τις έχεις. Έτσι.
Έτσι, όχι by score, by stats. Θα Έτσι. αρχίσω, περίμενα. Πάντα το κινητό. Έχω 430. Κύπελα, εσείς 500 από δεν μπορείς. Σου μπαγκάει το κινητό. Βγήκες. Θα σας περιμένουμε τον Αλέξη. Πώς θα το κάνεις, θα το κάνεις γιατί μου σταμάτησε. Αλήθεια. Ναι, γιατί βάζω παιχνίδια και τέτοια. Πάμε. Ω! Την είδες την κάρτα, Ναι! την έχω. Σου βάζω κι εγώ κάτι από. Όχι, δείτε τι μ' αρέσει. Ω! Στην note. Τι φάση θα νικήσουμε! Άστα ρε, νικήσαμε! Έλα ρε, κρίμα τον κεραυνό από το... Έλα, μην τράβεις τον κεραυνό μου. Ρίξε και τον κεραυνό σου. Έλα, ζήτη, ρίξω ό,τι έχεις. Ρίξω κάτι ρε. Άμα μας το πάρουνε, θα κλάψω ειλικρινά. Πάμε, έφυγε το game. Μας το πήρανε! Λάκο, σου λέω θα συνάρω. Ρε, δεν κάναμε άμυνα! Δεν είχα κάτι για να κάνω άμυνα εγώ. Έχουμε πει εσύ θα κάνεις άμυνα. Ποιος το είπε αυτό. Πριν το είπαμε μαζί. Ωραία, από τώρα που έχω το φίλτρο, θα κάνω εγώ επίδεση. Ωραία, κάνω άμυνα, πάμε. Πάμε. Έλα μου να βρείτε τώρα. Όχι, πώς δεν σφάγαμε, όχι ρε. Εγώ έριξα τα άρρος και τους σκότωσαμε και οι δύο μαζί. Να ρίξω ρούχια, να τις φάω τους τρεις. Κοίτα και τρεις. Βοηθά λίγο στην άμυνα. Σε καλό στην άμυνα, σε βοηθάω λίγο άμυνα. Έτσι, ωραίος. Γιατί είμαι σπονιλόζος. Θα μαζέψω για Giant. Θα μαζέψω Max για Giant. Ωραία, μάλιστα σου μάξε Giants, αλλά εγώ θα βάλω αυτό εδώ. Ρίξε. Μπουμ! Τα μισά έφυγαν, ρίξε! Κάτσε, εγώ σκέλα τον, δεν έχω τι άλλο να βάλω. Έλα, και βρήκε. Γιατί μπροστά ευχαρίστως. Έχω Max, αλήθεια θα ρωτήσουμε. Α, εντάξει, έχω λίγη. Έχουμε λίγα. Σε πετάω. Ούτε ένα. Κοίτα ρε. Δεν έχω Max, fuck. Έχω λίγη. Έχω. Μπράβο. Ωραία, άμα σκύλια. Ένα shit ημέρα. Μπουμ! Στο φάγε. Πάμε, αυτά τα μικρούλια είναι εύκολα. Εύκολα ή δύσκολα, δεν λέω. Πάμε. Ω, καλά. Άμα το γυρίσουμε τρύπα μου, τι είναι αυτή. Ωραίος. Πάμε, αυτά τα μικρούλια τα έχεις. Άστο, είναι δύσκολο game, ρε. Δεν το πετυχαίνει. Είναι πολύ δύσκολο game. Α, καλά ρε, άστο, είναι πολύ δύσκολο game.
Ω, καλά, είναι πολύ δύσκολο game, ρε. Ήταν πολύ δύσκολο. Δεν πειράζει, 10 λεπτά τραβάω, να ξέρεις. Good game, πατρα. Good luck. Good game. Πάμε άλλο ένα. Τι ώρα είναι? Και 5, έχουμε άλλα 5 λεπτάκια και κλείνουμε το βίντεο. Τελείωσε το βίντεο. Έλα, πάμε άλλο ένα. Εγώ τραβάω record, να ξέρεις. Θα τραβάω άλλο. Ρίξε κάτι από πίσω. Ναι, αλλά από εδώ δεν έχω σωθεί. Πρέπει να κρατάμε και ulti. Ulti, τι λέω ρε. Ούλτι είπες. Ναι. Όχι, πες με λόρ. Τραβάω. Ναι, τι του κλαις ο κεραυνός. Δεν έχω μάξ. Μα σόφα είχαν. Βάλε κάτι από πίσω του τώρα, τι εισβάλε. Πώς λάτρε. Καλή τύχη. Πουμ, τους φάγαμε το ένα. Ό,τι μπορούσα έκανε, το έκανα. Μπουμ! Πρέπει να το κρατήσουμε. Τι να το κρατήσουμε με αυτούς. Το μόνο που... κάνε άμυνα. Δεν έχω μάτσο, λέω. Κάνε και εσύ λίγη άμυνα. Δεν έχω Max. Τι εγώ έχω. Με μαλάκα. Τέλος πάντων παιδιά, άμα σας άρεσε το βίντεο like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Bye!